ηλικία από 5 χρονών. Στα χρόνια τα πολλά έπαθε ψυχολογικά από όλη τη βία και τα άλλα τα παιδιά που δεν τον ήθελε κανείς. Και όλοι τον κοροϊδεύανε, γύριζαν απ' την άλλη και μεταξύ τους παίζανε. Η μόνη συντροφιά του ήταν μονάχα ένα σκυλί που ήταν μαζί του από το βράδυ στο πρωί. Ήταν το μόνο πλάσμα που με μια κίνηση του δείχνει αγάπη, σεβασμό και εκτίμηση. Τέλος πάντων τα χρόνια είχαν περάσει, ο μικρός μεγάλωσε και είχε οριμάσει. Το σκυλί αυτό πια είχε πεθάνει και η καρδιά του μικρού σαν λουλούδι και μαράνι. Και αρχίστε κι αυτός να κοιτά τη ζωή που τον είχε κάνει μόνο να φοβάται να χαρεί. Που ήταν για αυτόν μια σκατή κόλαση, δεν είχε στη ζωή του ούτε μια απόλαυση. Μέχρι που ήρθε στη ζωή του η Αθηνά που τον έκανε από μέσα του γεμάτο χαρά. Με το δρόμο του σωστό, τον έκανε να φύγει μακριά από το κακό του. Είναι συμβουλές για την πουτάνα τη ζωή και σιγά σιγά τον έκανε καλύτερο παιδί. Όμως αυτός είχε κουραστεί από τα προβλήματα, απογοητευτεί και συνέχιζε να κάνει μαλακίες και κατέβαζε συνέχεια δικές του ιστορίες. Τι πλήγωνε, συνέχιζε ψέματα να λέει, μέρα με τη μέρα πιο πολύ να καταραίει. Όλο ψέμα, λάθη, θυμό και απιστία είχε το παιδί μέσα στην καρδιά. Όμως η Αθηνά ήταν πάντοτε εκεί, δεν τον εγκατέλειπε ό,τι κι αν συμβεί. Ύστερα όμως από καιρό πολύ κλείγανε ένα χρόνο που ήταν μαζί και τότε κατάλαβε ο μαλάκας τι είχε κάνει. Όθη την καρδιά της κομμάτια είχε κάνει. Τότε κατάλαβε τα λάθη τα πολλά και συνειδητοποίησε πόσο την αγαπά. Και τότε αυτή τη μέρα της είχε ορκιστεί ότι τα λάθη θα σταματούσαν εκεί. Ότι όταν ξυπνά θα της λέει καλημέρα, θα της κάνει πιο ευχαριστή ολόκληρη τη μέρα. Ότι θα την κάνει χαμογελαστή και δεν θα της στερήσει ό,τι χρειαστεί. Της είχε υποσχεθεί ότι θα αλλάξει και για πάντα μαζί της με αγάπη να αράξει. Ο μικρός το λόγο του είχε και αγαπήσει κι όλες οι μπουρδες του είχαν σταματήσει. Όμως ο τροχός να ξέρεις πάντα γυρίζει κι άρχισε στο τέλος το παιδί να δακρύζει. Άρχισε κι αυτή να τον κάνει να κλαίει και μέρα με τη μέρα πιο πολύ να καταραίει. Το παιδί κατάλαβε ότι είχε κάνει λάθος και της είπε συγγνώμη με αγάπη και πάθη. Συγγνώμη αγάπη μου για τα λάθη τα παγιά. Είμαι παιδί, με έφτασε στην καρδιά. Είμαι ένα παιδί ευαίσθητο πολύ που με το παραμικρό μπορεί να πληγωθεί. Σε παρακαλώ στάματα τα αυτά, δώσ' μου ένα φιλί που να βγαίνει απ' την καρδιά. Ξέχνα τα λάθη τα παιδιά και μη με ευτύσε, είναι πια αργά. Εγώ σε εκτιμώ και σου τραγουδώ, είσαι η ζωή μου και σε ευχαριστώ που ήσουν κοντά μου αυτά τα 2 χρόνια και πάντα μου έδινες αγάπη και συμπόνια. Πάνω με αυτό το χέρι πες μου συντήρηστα τι σημαίνω εγώ στη δική σου καρδιά. Την καρδιά που εγώ λάτρεψα από παιδί μικρό και ποτέ μου δεν αφήσα να σου κάνω κακό. Ό,τι και να γίνει θα είμαστε μαζί. Αποφάσισα να γράψω 2 κουβέντες στο χαρτί. Ονομάζομαι Χρήστος και σας χαιρετώ. Και ένα τελευταίο, μωρό μου σ' αγαπώ.